Βλέπετε πως είναι. Χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο και ένα νηστίσιμο κέικ που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από κέικ που έχει όλα αυτά τα υλικά που ανέφερα προηγουμένως. Λοιπόν, κάτσε εσύ καλά, αν σε πάρω στο στόμα. Άιντε, μπράβο. Πέφτει. Είναι πάρα πολύ τρυφερό, είναι ακόμα ζεστούλικο. Λοιπόν. Τώρα, μόλις να το καταπιώ, συγγνώμη. Πένα σας λέω, φτιάξτε το. Και αεροπλάνο, και πύραυλος, και μπουζούκι, και μπαλαλάικα, και ό,τι θέλετε, κορίτσια. Δεν κοστίζει τίποτα, αλλά αξίζει χρυσό. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την Starlet, την Diva, την Λίζα, η οποία με κοιτάει αλλά δεν θα την πάρω αγκαλιά. Ο Πελοπίδας με το κοτέτσι του και φυσικά ο Περατέρ. Καλώς ήρθατε στη κουζίνα μου. Χαιρετώ τους καινούριους φίλους. Έγιναν αρκετές εγγραφές την τελευταία εβδομάδα. Σας μερσώ τα μάλα. Και τι θα φτιάξουμε σήμερα. Σήμερα θα σας δείξω ένα πανεύκολο νηστίσιμο κέικ που θα αγαπήσετε πάρα πολύ. Είναι τύπου ζεύρας. Λοιπόν, η διαφορά που έχει με ένα κέικ απλό είναι το ότι θα έχει δύο χρώματα. Θα είναι το χρώμα του κέικ που είναι ανοιχτόχρωμο και θα έχει και άλλο ένα μέρος με κακάο. Λοιπόν, και θα φτιάξουμε, ο τρόπος που θα το βάλουμε μέσα στη φόρμα μας θα κάνει τη διαφορά. Λοιπόν, και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή, νηστίσιμο κέικ, θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 120 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 200 ml νερό χλιαρό προς ζεστό, 20 γραμμάρια κακάο, 80 γραμμάρια μέλι, 90 ml σπορέλαιο, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, μία πρέζα αλάτι και βανίλια. Είναι τα υλικά μας για το σημερινό κέικ. Και επειδή η διαδικασία θα είναι αστραπή, θα βάλουμε τον φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το μείγμα μας. Λοιπόν, και πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε το μείγμα μας, θα σας δείξω τη φόρμα που θα φτιάξω το κέικ. Είναι μια απλή ορθογώνια φόρμα, η μικρότερη που έχω, η οποία έχει διαστάσεις 30 εκατοστά επί 10,5. Λοιπόν, και να την προετοιμάσουμε. Και επειδή το κέικ μας είναι νηστίσιμο, θα βάλουμε λίγο ηλέλαιο. Θα το περάσω με ένα πινέλο. Ωραία. Βάζω λίγο αλεύρι.
Η φόρμα μας είναι έτοιμη και πάμε να συνεχίσουμε. Και ελάτε να προετοιμάσουμε το αλεύρι μας. Μέσα σε ένα κοσκινάκι βάζουμε όλο το αλεύρι, που είναι 200 γραμμάρια. Βάζουμε μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και μία πρέζα αλάτι. Και το κοσκινίζουμε. Είναι έτοιμο το αλεύρι μας, το βάζουμε στην άκρη και συνεχίζουμε. Και τώρα ελάτε να φτιάξουμε τα υγρά μας υλικά. Ζάχαρη βάζω σε ένα μεγαλύτερο μπολ. Βάζω μέσα και το μέλι. Μέλι είναι 80 γραμμάρια. Επίσης βάζουμε μέσα το ηλέλαιο που είναι 90 γραμμάρια. Το ανακατεύουμε. Και το διαλύουμε με χλιαρό νερό, το οποίο πρέπει να είναι θερμοκρασίας του σώματος, περίπου 36-37 μέχρι 38 βαθμούς. Ανακατεύουμε καλά για να διαλυθεί το μέλι μέσα. Και είναι έτοιμα τα υγρά μας υλικά. Έχει διαλυθεί και η ζάχαρη και το μέλι. Και πάμε να συνεχίσουμε. Και έχουμε ετοιμάσει, εδώ είναι τα στερεά μας υλικά που είναι αλεύρι, baking powder και αλάτι. Και εδώ είναι το νερό, ηλέλαιο, μέλι και ζάχαρη. Και αρχίζουμε και προσθέτουμε το μείγμα αυτό για να φτιάξουμε ένα χυλό. Ανακατεύουμε λοιπόν. Βάζουμε βανίλια. Ανακατεύουμε καλά για να μην έχει σβόλους μέσα. Και αυτό είναι το λευκό μέρος της υπόθεσης. Σε ένα μικρότερο μπολ θα φτιάξουμε το μείγμα του κακάο. Θα βάλουμε τη μισή ποσότητα από το λευκό μας χυλό, εκεί. Και προσθέτουμε μέσα το κακάο. Όλο. Και το ανακατεύουμε. Το κακάο έχει την ιδιότητα να σφίγγει λίγο το χυλό. Εάν βλέπουμε ότι ο χυλός μας είναι πολύ πιο σφιχτός από το λευκό χυλό, θα προσθέσουμε λίγο ζεστό νερό μέσα. Για να έχουμε την ίδια ρευστότητα. Φτιάξαμε λοιπόν ένα μείγμα το οποίο δεν έχει εδώ
σβόλους, αλλά βλέπετε ότι είναι λιγάκι πιο σφιχτό από το άλλο. Ναι, μεν πέφτει καλά από το σύρμα, αλλά δεν είναι το ίδιο ρευστό όπως είναι το λευκό. Οπότε βάζουμε μέσα λίγο ζεστό νερό. Προσθέτουμε προς το παρόν ένα κουταλάκι του γλυκού νερό και το ανακατεύουμε. Δηλαδή αυτό είναι το πιο εύκολο να κάνετε, διότι έχετε ως παράδειγμα το μείγμα αυτό που είναι σε μπολ χωρίς το κακάο. Έτσι θέλει ακόμα. Αλλά θα το βάζετε από λίγο, μην το κάνετε εντελώς ρευστό. Βλέπετε, το έχουμε αραιώσει αρκετά και έγινε ένας ωραίος χυλός. Λοιπόν, βγάζουμε το σύρμα, δεν θα το χρειαστούμε άλλο. Και τώρα ξεκινάει το πιο ωραίο και πιο μαγικό. Θα χρειαστούμε δύο διαφορετικά κουτάλια, το οποίο το ένα θα βάλουμε σε λευκό και το άλλο θα βάλουμε σε κακάο. Πριν ξεκινήσουμε όμως, να ελέγξουμε αν η ρευστότητα στο χυλό μας είναι ίδια. Εγώ θεωρώ ότι αυτό εδώ, το λευκό, είναι λιγάκι πιο ρευστό από το κακάο, που είναι πολύ φυσιολογικό, αλλά δεν θα το αλλάξω άλλο την consistency. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε και ξεκινάω βάζοντας ένα κουτάλι μέσα στη φόρμα, πάνω στο λευκό, με αυτόν τον τρόπο βάζω το καφέ. Αυτό μπορείτε να κάνετε αν έχετε μικρά παιδάκια, εγγονάκια, να το βάλετε και θα είναι ένα πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι. Πάνω στο καφέ, στο κακάο βάζουμε λευκό πάλι. Και με αυτόν τον τρόπο θα γεμίσουμε τη φόρμα μας. Και βλέπετε τι κάνει, αρχίζει και κάνει σχέδιο, το οποίο θυμίζει τη ζεύρα. Η τούρτα που φτιάχνετε, όχι κέικ, η τούρτα που φτιάχνετε, υπάρχει μια τούρτα η οποία λέγεται ζεύρα και έχει αυτή την όψη. Όταν τον κόβετε, βλέπετε ότι το παντεσπάνι σας μέσα είναι δίχρωμο. Και όσο το προσθέτουμε περισσότερο, βλέπετε ότι το σχέδιο γίνεται ακόμα πιο έντονο. Προσπαθούμε να είμαστε στο κέντρο, γιατί έτσι απλώνεται πιο ομοιόμορφα. Αν βλέπετε ότι το λευκό σας μείγμα είναι περισσότερο από το κακάο, τι κάνουμε? Βάζω 2 κουταλές εδώ, ακόμα. Το ανακατεύω. Και έχω φτιάξει άλλο ένα μείγμα καφέ. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο.
τελευταίο κουτάλι κακάο μείγμα. Και κλείνουμε με λευκό. Λοιπόν, και για να ολοκληρώσουμε παίρνουμε ένα καλαμάκι από σουβλάκι, αν έχετε τα chopsticks, παίρνετε ένα και κάνετε αυτό. Το βάζετε μέσα και κάνετε αυτό εδώ το σχέδιο. Βέβαια, μπορείτε να το αφήσετε και έτσι όπως το φτιάξαμε. Έτσι, γιατί θα είναι σαν τη ζεύρα, ενώ έτσι το κάνουμε πιο καλλιτεχνικό. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και μπαίνει στο φούρνο, στο μεσαίο ράφι, για 35 λεπτά. Καλή μας επιτυχία και περιμένουμε. Και τώρα θα σας δείξω γκανά σοκολάτας, του κακάο δηλαδή, αλλά νηστίσιμο. Γι' αυτό θα χρειαστούμε 2 κουταλές της σούπας κακάο, 4 κουταλές της σούπας ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 1 κουτάλι της σούπας ηλιελαίο και 3 κουταλές της σούπας νερό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζουμε σε ένα κατσαρολάκι μικρό με χοντρό πάτο το κακάο, δεν έχω ανάψει ακόμα, βάζω το κακάο. Βάζω και τη ζάχαρη. Ανακατεύω και προσθέτω μέσα ένα κουτάλι της σούπας ηλιέλαιο και 3 κουταλές της σούπας νερό. Ανάβω λοιπόν το μάτι και ανακατεύω για να μην έχει σβόλους από ζάχαρη και το κακάο. Κάνω ένα τέτοιο μείγμα, βλέπετε στην οθόνη πολύ καλά. Και μόλις πάρει την πρώτη βράση, το αφήνουμε 3 λεπτά μόνο και το αποσύρουμε να το κρυώσουμε λίγο. Βλέπετε πώς είναι. Αλλά είμαστε πάνω, από πάνω του, δηλαδή ανακατεύουμε πια συνεχόμενα για να μην μας κολλήσει. Και για να μην κολλήσει δεν θα βάλετε full τη φωτιά, θα βάλετε λίγο πιο κάτω από το maximum που έχετε. Δηλαδή, μόλις θα πάρει τις πρώτες φουσκάλες, θα το κλείσουμε το μάτι και απλά θα το αφήσουμε πάνω στο μάτι το ζεστό, μέχρι θα σταματήσει ο βρασμός. Δεν θα αργήσει γιατί είναι πάρα πολύ μικρή η ποσότητα. Λοιπόν, βλέπετε ότι αρχίζει και κοχλάζει με το που αρχίζουν αυτές οι φουσκάλες, όχι πάρα πολύ χοντρές, δηλαδή καταλαβαίνετε ότι αρχίζει και βράζει. Κλείνουμε, έκλεισα το μάτι, ανακατεύω συνέχεια για 2-3 λεπτά χωρίς να το βγάζω από το μάτι, κλειστό όμως μάτι. Αχ, μυρίζει σοκολάτα. Το ανακατεύω για να μην κολλήσει στο πυθμένα της κατσαρόλας. Λοιπόν, βλέπετε τώρα κοχλάζει πολύ και το έχω κρατήσει, δηλαδή αν βλέπετε ότι κοχλάζει πολύ, το σηκώνετε λίγο το κατσαρολάκι, του ρίχνετε λίγο τη θερμοκρασία και ξαναβάζετε.
Για 2-3 λεπτά, όχι παραπάνω, δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, εγώ σταματάω εδώ, το αποσύρω και είναι έτοιμο το γκανάζ μας. Και πάμε να ασχοληθούμε με το κέικ μας. Λοιπόν, έχουν περάσει 35 λεπτά και πάμε να ελέγξουμε το κέικ μας. Δείτε πόσο όμορφο έχει γίνει και ελάτε να το ελέγξουμε αν έχει ψηθεί καλά μέσα. Βάζουμε το καλαμάκι, οτιδήποτε έχετε. Παρεπιπτόντως, αυτό το cake tester το έχω αγοράσει στο Θανόπουλο και είναι μια ισπανική εταιρεία. Είναι πολύ οικονομικό. Λοιπόν, βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει πουθενά. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, βλέπετε πως είναι, έχει κρυώσει λίγο, αλλά θα το αφήσουμε ακόμα λίγο να κρυώσει. Αυτό που ήθελα να σημειώσω, θα σας το γράψω και κάτω από το βίντεο στις σημειώσεις μου που κάνω κάτω από κάθε βίντεο. Λοιπόν, είναι αν θέλετε να το φτιάξετε, δηλαδή ακόμα και σε αυτή τη φόρμα, αν θα φτιάχναμε μία διπλή δόση, θα ήταν λιγάκι πιο ψηλό, έτσι. Λοιπόν, και θα έχετε μεγαλύτερο κέικ. Ακριβώς διπλά υλικά, διπλά ingredients. Λοιπόν, οπότε το έχουμε έτοιμο. Εμένα με καλύπτει αυτό το μέγεθος και εσείς αν θέλετε θα κάνετε διπλή δόση. Αφήνουμε λίγο να κρυώσει, θα το ξεφορμάρουμε και θα το βάλουμε και το γκανάζ. Και έχει περάσει 1/4, πάμε να το ξεφορμάρουμε. Θέλω να σας δείξω ότι ακόμα και με το λάδι που περάσαμε τη φόρμα και με το αλεύρι δεν έχει κολλήσει πουθενά. Βλέπετε, λοιπόν, παίρνω την πιατέλα που θα το σερβίρω, το γυρνάω ανάποδα και ταντάμ, το βγάζω. Λοιπόν, βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει πουθενά, δείχνω και τη φόρμα, δεν έχω ακουμπήσει πουθενά τη φόρμα. Λοιπόν, οπότε βλέπετε, μπορείτε, εγώ θα το αφήσω με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, θα το βγάλω αυτό, δεν χρειαζόμαστε πια. Λοιπόν, θα το αφήσω με αυτό, δηλαδή με τον πάτο προς τα πάνω, να μου πέσει όμορφα το γκανάζ. Λοιπόν, και πάμε να βάλουμε γκανάζ. Λοιπόν, και το μαγικό καλαμάκι, αρχίζουμε και κάνουμε το τρυπάμε σε διάφορα σημεία, γιατί αυτό, το κόλπο της Αλμπίνας είναι αυτό. Λοιπόν, για να εισχωρήσει η σοκολάτα που είναι ρευστή θα μπει λίγο μέσα και θα σας κάνει μία μαγική εικόνα και γεύση. Λοιπόν, και δεν θα μείνει μόνο στην επιφάνεια, αλλά θα μπει μέσα. Λοιπόν, και όπως είναι, παίρνουμε τη σοκολάτα μας και κάνουμε αυτό. Το μαγικό. Για τους λάτρεις της σοκολάτας τώρα είναι η πιο μαγική στιγμή. Βλέπετε, γκανάζ που φτιάξαμε, χωρίς βούτυρο και χωρίς γάλα. Παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, και τι κάνουμε τώρα? Απλώνουμε και απλώνουμε, κοιτάξτε να δείτε τι κάνω. Το απλώνω έτσι για να έχει δάκρυα, σταλακτίτες. Τι δάκρυα? Είναι δυνατόν να έχει σοκολάτα δάκρυα? Μόνο χαρά φέρνει η σοκολάτα. Λοιπόν, και κάνουμε το ίδιο πράγμα και εδώ. Βλέπετε τι κάνω? Υπερπαραγωγή. Από την άλλη μεριά το ίδιο. Να τρέξει λίγο για να είναι ελκυστικό ακόμα πιο πολύ. Και
Και. Λοιπόν, και είναι πανέτοιμο. Πολύ όμορφο. Και εννοείται ήρθε η μαγική στιγμή. Για να το κόψω. Έχω, δηλαδή, τι να σας πω. Λοιπόν, κόβω. Κρυώνει γκανάς από πάνω και κάνει μία κρέμα καταπληκτική. Λοιπόν, κόβω και αυτό εδώ. Βγάζω. Και σας δείχνω πώς είναι μέσα. Βλέπετε πώς είναι. Χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρο. Και ένα νηστίσιμο κέικ που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από κέικ που έχει όλα αυτά τα υλικά που ανέφερα προηγουμένως. Και πάμε τώρα να δοκιμάσω. Τώρα τι θα μου πούνε, αν τρώω με λεμαργία, δεν τρώω με λεμαργία, πόσο που με ενδιαφέρει. Εδώ μπαίνει, από εκεί βγαίνει και εδώ μπαίνει η τσοκολάτα. Λοιπόν, και πάω εγώ τώρα να το δοκιμάσω, παιδάκια μου γλυκά. Λοιπόν, κάτσε εσύ καλά, αν σε πάρω στο στόμα. Άιντε, μπράβο. Πέφτει. Είναι πάρα πολύ τρυφερό, είναι ακόμα ζεστούλικο. Λοιπόν. Τώρα, μόλις να το καταπιώ, συγγνώμη. Πένα. Πένα σας λέω, φτιάξτε το. Και αεροπλάνο και πύραυλος και μπουζούκι και μπαλαλάικα και ό,τι θέλετε, κορίτσια. Δεν κοστίζει τίποτα, αλλά αξίζει χρυσό. Εγγυούμε, υπογράφω Σφραγίδα Αλμπίνα. Και εδώ, σε αυτό εδώ το όμορφο, λοιπόν, και εννοείται ότι θα σας κάνω και φιγούρα, έτσι, σας παρακαλώ, σετάρισμα Grand Britain, συγγνώμη, Μεγάλη Βρετανία, χίλια συγγνώμη σας εύχομαι. Λοιπόν, βλέπετε, σετάρισμα. Λοιπόν, στην υγεία σας. Απόλυτος συνδυασμός σοκολατόπιτα, κέικ σοκολάτας μάλλον, και νεράκι κρύο. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο τελειώνουμε. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι που είναι... Ναι, αλλά δεν θα σε πάρω next time. Λοιπόν, καλό κορίτσι, καλό. Λοιπόν, ο Πελοπίδας, το κοτέτσι του και ο Περατέρ, ο οποίος θα το φάει βέβαια, σήμερα θα το φάει, δεν θα φύγει έτσι. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά, μην ξεχνάτε τα like οπωσδήποτε, μην ξεχνάτε την εγγραφή, αλλά να γράφετε ο κόσμος. Λοιπόν, σχόλια, λοιπόν, και να μοιράζεστε το βίντεο για να μαθαίνει περισσότερος κόσμος το κανάλι και τις συνταγές. Σας φιλώ πολύ, γεια σας.